Το θέατρο της Τετάρτης. Το θέατρο της Τετάρτης σας παρουσιάζει το αριστούργημα του Wolfgang von Goethe «Faust». Μετάφραση Κώστα Χατζόπουλου. Το ερμηνεύουν οι καλλιτέχνε με τη σειρά που θα τους ακούσετε Δημήτρης Μιράτ, Φάουστ. Φίβος Αξιάρχης, Πνεύμα της Γης. Νίκος Παρασκευάς, Βάγνερ. Στέλιος Βόκοβιτς, Μεφιστοφελής. Αθανασία Μουστάκα, Στρίγκλα. Άννα Συνοδεινού, Μαργαρίτα. Άννα Ραυτοπούλου, Μάρθα. Επιλογή μουσικής Σπύρους και Αδαρέση. Από την καταδίκη του Φάουστ του Μπερλιόζ και την συμφωνία Φάουστ του Λίστ. Επιμέλεια εκπομπής Μίτσου Λυγίζου. Αχ, σπούδασα φιλοσοφία και νομική και ιατρική. Κι άλλη μου και θεολογία, με κόπο και με επιμονή. Και να είμαι εδώ, με τόσα φώτα, εγώ μωρός όσο και πρώτα. Με λένε μάγιστρο, δοτόρο, και σέρνω τόσα χρόνια τώρα τους μαθητές μου δόθε εκεί. Όμως το βλέπω, δεν μπορεί κανένας κάτι να γνωρίζει. Και να είχα πέσει και κάποιο πλούτο, δόξα, τιμές στον κόσμο ετούτο. Μήτε σκυλή έτσι θα ήθελα να ζει. Γι' αυτό έχω στη μαγεία παραδοθεί. Σαν με σε φυλακή είμαι ακόμα αλλή, σκότεινη, υγρή, καταραμένη, που από βαμμένα τζάμια μπαίνει κι η λάμψη του ουρανού θολή. Φραγμένη από βιβλία σωρό σκουλικιασμένα, σκονισμένα, με σε χαρτί από κάπνα σταχτερό, ψηλά ως το θόλο τυλιγμένα, γυαλιά ένα γύρο και κουτιά κι άλλα εργαλεία στη βαχτά, και ενθύμια εποχής προγονικής. Όλος ο κόσμος σου κρέμεται από αυτά. Μα κόσμο αυτόν μπορείς να τον επείς. Πνεύμα της γης, που πλάι μου τώρα εσύ να πληθαίνει βοηθά στη δύναμή μου, σαν από νέο φλογίζω με κρασί και παίρνω θάρρος στη ζωή να ορμήσω, της γης χαρές και πόνους να αντικρίσω, με τρικυμίες βαριές να πολεμήσω και τον τριγμό του συντριμιού να μην ψηφίσω. Απάνω Θεέ μου συνεφιάζει, κρύβει το φως του το φεγγάρι, ο λίχνος σβήνει, καπνίζει, φλόγες κόκκινες αστράφτουν στο κεφάλι μου γύρω, τρόμος φυσά από το θόλο επάνω και μαρπάζει. Σε νιώθω, πνεύμα οικετεμένο ολόγυρά μου, φανερό σου. Αχ, πως παράζεται η καρδιά μου. Μου είναι ανοιγμένη σε αισθήματα καινούρια όλη η ψυχή. Νιώθω όλη την καρδιά σε σέδωσμένη. Έβγα κι ας μου στοιχήσει τη ζωή. Ποιος κράζει? Όραμα φοβερό. Με τόση ορμή με έχεις εδώ θερμένο, βυζένοντας τη σφαίρα μου καιρό. Και τώρα... Όι με έδεσε υπομένο. Με την πνοή πιασμένη με οικετεύεις. Να ακούσεις τη φωνή μου, να με ειδείς. Κι εγώ στη δέησή σου έφτασα. Όμως υπεράνθρωπε, ποιος σε πιάνει τρόμος? Πού είσαι Φάουστ που η φωνή σου με καλούσε και μόση δύναμη είχε με πετούσε? Εσύ είσαι που σου φέρνει πνοή μου φρίκη και ολόβαθά σου τρέμει σαν σκουλίκι που μες στη γη ξεσέρνεται δειλό. Εγώ φλογινίδι να φύγω εμπρός σου. Ο Φάουστ είμαι εγώ, ο όμοιός σου. Στο κύμα της ζωής, τον έργο, τον βρασμό, κατεβαίνω, ανεβαίνω, εδώ θε και εκεί θε πηγαίνω. Γένα και μνήμα, αιώνιο κύμα, φάδι που αλλάζει, ζωή που βράζει. Στου καιρού εγώ διάζομαι το βοερό αργαλιό και του Θεού το φόρεμα υφαίνω ζωντανό. Σύ που τον κόσμο λάκερο αγκαλιάζεις, πνεύμα σίγαστο, πόσο είμαι κοντά σου. Με το πνεύμα που νιώθεις μόνο μοιάζεις, όχι με μένα. Αχ, μου φύγες. Όχι λοιπόν με σένα. Τότε με ποιον? Εγώ του Θεού ομοίωμα,
και να μην μοιάζω μήτε καν εσένα. Βάγνερ, καλέ μου μαθητή, εδώ στη φύση μέσα μου εμένα ζουνε δυο ψυχές που η μια απ' την άλλη θέλει να χωρίσει. Ω, ένα μανδύα μαγικό μοναχαδός μου, σε ξένες χώρες να με πάει μακριά και χάριζα τα πιο ακριβά ρούχα του κόσμου, ακόμα και πορφύρα βασιλιά. Μην προσκαλείς το πλήθος το γνωστό που ψηλά τον αέρα πλημμυρίζει και με κινδύνους χίλιους το θνητό από τα πέρατα όλα φοβερίζει, από βοριά, νοτιά και ανατολή και δύση. Χερέκακο το πνεύμα αυτό, μα υπάκουα ταπεινό, να μας γελάσει πιο καλά γυρεύει. Κάνει πως τάχα έχει σταλθεί από τον ουρανό και αγγελικά μιλήσα μας πλανεύει. Μα πάμε τώρα, και έπιασε η νύχτα, κρύος ο αγέρας, πέφτει κατά χνιά. Το βράδυ νιώθουμε το σπίτι πόσο αξίζει. Τι στέκεις, τι κοιτάζεις έτσι εκεί, τι είσαι το σούρουπο μέσα σε ξαφνίζει? Μες στα Σπαρτά, βλέπεις το μαύρο αυτό σκυλί? Το είδα απ' ώρα, σοβαρά όμως δεν το πήρα. Δες το καλά, σαν τι το λες αλήθεια? Για σκυλί που καθώς το έχει συνήθεια γυρεύει τον αφέντη του εδώ γύρω. Πώς με κύκλους πλατιούς μας τριγυρίζει και ολοένα πιο κοντά μας ζώνει, δες. Κι αν δεν γελούμε, πίσω του φωτιές πυθυριστές σκορπίζει. Βλέπω ένα μαύρο σκύλο μόνο. Κάτι φοβούμε σας γελά το μάτι. Μου φαίνεται πως δίχτυα μαγικά στα πόδια μας τριγύρω σιγοσταίνει. Το βλέπω να φοβάται να έρθει πιο κοντά, που αντίς ο αφέντης του βρεθήκανε δυο ξένοι. Στενεύει ο κύκλος. Να το κιόλα εδώ. Βλέπεις, σκυλί είναι, όχι ξωτικό. Μουγκρίζει και διστάζει, πέφτει κάτω, κουνεί σαν κάθε σκύλο στην ουρά του. Έλα, έλα μαζί μας, έλα, να. Είναι ζώο κωμικό στα αληθινά. Στέκεται σούζα μόλις σταματήσεις. Απάνω σου χυμάς αν του μιλήσεις. Αν χάσεις τίποτα, το βρίσκεις στο φτερό. Πηδά για το ραβδί σου στο νερό. Δίκιο έχεις. Δεν μου φαίνεται και εμένα ξωτικό. Όλα του τα έχουν μαθημένα. Ήσυχα σκύλε, μην πηδάς, μου κάνεις χάρη. Τι ρουθουνίζεις το κατόφλι αυτού? Το πιο καλό μου πάρε μαξιλάρι και ξάπλωσε στην άκρη του τζακιού. Με πηδηχτά, τρεχάλες μπρος και πίσω μας έχεις διασκεδάσει στο βουνό. Άσε τώρα κι εγώ να σε φροντίσω σαν καλόδεχτο ξένο σιγανό. Μην γκρινιάζεις σκύλε. Δεν ταιριάζει ζώου φωνή να σμίγεις στους θεϊκούς που αρπάζουν τώρα την ψυχή μου ήχους. Μας φτάνει πως ο άνθρωπος χλεβάζει ό,τι δεν νιώθει. Και μπρος το ωραίο και το καλό που τον πειράζει συχνά τον βλέπεις μουρμουρίζει. Θέλει τώρα και ο σκύλος σαν αυτόν να το γαυγίζει. Τη νέα γραφή να ανοίξω λαχταρό και με ειλικρίνεια μια φορά να πιάσω στη γλυκιά μου τη γλώσσα το ιερό πρωτότυπο να μεταφράσω. Γράφει εδώ: πρώτα ήταν ο λόγος. Πριν αρχίσω, σκοντάβω κιόλας. Ποιος βοηθά να προχωρήσω? Τόσο το λόγο να ανεβάσω αξίζει. Σωστά το πνεύμα με φωτίζει, πρέπει άλλη εξήγηση να δώσω. Θα είναι το νόημα, πρώτα ήταν ο νους. Ωστόσο σκέψου καλά την πρώτη του τη λέξη, η πένα σου πολύ μην παρατρέξει. Τάχα είναι ο νους, που έχει τα πάντα πλάση. Πρέπει να γράψω. Πρώτα ήταν η δράση. Όμως ενώ το γράφω, κάτι πίσω δεν με αφήνει ούτε εδώ να σταματήσω. Βοηθά το πνεύμα. Φως μου φέγγει. Ας μη διστάξει η πένα μου να γράψει. Πρώτα ήταν η πράξη. Μαζί μου αν θέλεις να καθίσεις σκύλε, το γάβγισμα να αφήσεις και το γουρλιαχτό. Σύντροφο τόσο βαρετό κοντά μου πια δεν τον βαστώ. Καιρός ο ένας μας να λείψει τώρα από εδώ. Πολύ μου η θλίψη που της φιλοξενίας πατώ τον ώμο. Η πόρτα εκεί ανοιχτή είναι. Πάρε το δρόμο. Όμως τι βλέπω μπρος μου εδώ? Στη φύση αυτό ποτέ συμβαίνει? Είναι ίσιος? Είναι αληθινό? Μακραίνει ο σκύλος και πλαταίνει. Ορθώνεται με ορμή.
Σκύλου δεν είναι αυτό κορμί? Ω, τι στοιχείο έχω μέσα φέρει. Με υποπόταμο τώρα μοιάζει. Το μάτι αστράφτει. Το λαρίνκι σκιάζει. Ω, σ' έχω σίγουρα στο χέρι. Για μια γενιά δαιμονική μου φτάνει η Σολομονική. Πίσω από το τζάκι ξορκισμένο, όμοιο μελέφαντα φουσκωμένο, όλο τον τόπο έχει γιομίσει. Σε καταχνιά πάει να σκορπίσει. Στο θόλο απάνω μην τραβιέσαι. Στου αφέντη εδώ τα πόδια πέσε. Προς τι αντά? Στους αφεντός τους ορισμούς. Μπα, όλο και όλο ήταν αυτό. Ένας πλανόδιος μαθητής, αστείος τόσο. Το λογιότατο αφέντη χαιρετώ. Με κάματε αρκετά να υδρώσω. Πώς λέγεσαι? Μα τι ερώτηση φτηνή για έναν που το λόγο έτσι δά καταφρονεί. Που για φαινόμενα ούτε καν τον μέλη και το βάθος των όντων μόνον θέλει. Εσάς κανένας στην οντότητά σας μπορεί να την μαντεύει από το όνομά σας. Και καθαρά τη δείχνει αυτή κανείς σαν πει: είσαι ψεύτης, βελζεβούλης, χαλαστής. Ποιος είσαι? Έρος από τη δύναμη που πιάνει όλο κακό να κάνει και όλο καλό κάνει. Με το ένιγμα τούτο τι εννοείς? Το πνεύμα είμαι που πάντα αρνιέται. Και με το δίκιο, γιατί ό,τι γεννιέται αξίζει κιόλας να χαθεί. Πιο καλά τίποτα αν δεν είχε γεννηθεί. Έτσι όλα όσα αμαρτία εσείς τα λέτε, καταστροφή, με μια λέξη κακό, είναι στοιχείο μου εμέ πραγματικό. Λες είσαι μέρος και ακέραιο στέκεις μπρος μου. Την ταπεινή αλήθεια σου μιλώ. Καλά τα χρέη σου τάξια τα γνωρίζω. Δεν μπορείς τα μεγάλα να φανίσεις, γι' αυτό ζητάς από τα μικρά να αρχίσεις. Με τίποτα άλλο ζήτα να προκόψεις σκότεινη αλόκοτη του χάους γένα. Αλήθεια, αυτό θα το σκεφτούμε. Σαν θα ξανάρθω θα ξαναμιλούμε, όμως μπορώ να φύγω για την ώρα? Μα λόγος είναι να ρωτάς, αφού σε έχω γνωρίσει τώρα, να έρχεσαι εδώ όποτε αγαπάς. Να η πόρτα, το παράθυρο παρέκει και η καμινάδα σίγουρα σου αρκεί. Μα να σας πω, για να βγω έξω μου στέκει κάποιο μικρούλι εμπόδιο εδεκεί. Το ξόρκι στο κατόφλι σας μπροστά. Σε πειράζει πεντάλφαστα σωστά? Μα τότε δεν μου λες τους σκότους γένα. Αν σε εμποδίζει αυτό, πώς μπήκες? Ένα δαιμόνιο σαν εσένα γελαστή. Για είδες, δεν είναι χαραγμένο ως πρέπει. Η μύτη μια που προς την πόρτα βλέπει είναι λιγάκι, κοίταξε, ανοιχτή. Καλά λοιπόν τα έχει φερμένα η τύχη. Στην εξουσία μου σε έχω αληθινά. Άθελα η ιστορία έχει πετύχει. Σαν μπήκε ο σκύλος δεν το πρόσεξε. Όμως τα πράγματα αλλάξαν και ο διάβολος ξανά να φύγει, δεν υπάρχει δρόμος. Το παράθυρο εκεί δεν είναι? Να. Για μας διαβόλους και στοιχιά είναι νόμος να βγαίνουμε όθενε είμαστε μπασμένοι. Στο ένα ελεύθεροι, στο άλλο σκλαβωμένοι. Έχει και η κόλαση τους νόμους της και εκείνη. Ωραίο κι αυτό. Ώστε σίγουρα κανείς μια συμφωνία μπορεί με σας να κλείνει. Ακέραιο ότι σου τάξομαι, χωρίς να σου στερήσουν ούτε τόσο δά, θα το χαρείς. Μα αυτά δεν λέγονται στο πόδι. Μα αφήστε, τα μιλούμε όταν έρθω εδώ ξανά. Για την ώρα, θερμά και ταπεινά παρακαλώ. Να φύγω, συμπαθήστε. Δεν μένεις λίγη ώρα ακόμα εδώ, κανένα χωρατό να μου ιστορήσεις? Άστε τα τώρα. Πάλε γρήγορα θα έρθω. Τότε όσα θες μπορείς να με ρωτήσεις. Χωρίς εγώ να θέλω να στο στήσω, στο βρόχι μοναχό σου έχεις πιαστεί. Το διάβολο ποιος πιάσει ας τον κρατεί. Γρήγορα τάχα θα τον πιάσει πίσω. Αφού σου αρέσει, πρόθυμος κι εγώ να μείνω συντροφιά να σου κρατήσω. Με μια συμφωνία. Να μπορώ με τις τέχνες μου εδώ να σε γλεντήσω. Με τα χαράς. Έχεις την άδεια. Φτάνει η τέχνη σου ευχαρίστηση να κάνει. Φίλε μου, οι αισθήσεις σου έχουν τόσα δά την ώρα τούτη να κερδίσουν, όσα σε ακέραια μέσα δεν κερδίσαν χρόνια. Κοιμάται. Ωραία. Αερένια θρέματα λαμπρά μου τον έχετε τώρα να νουρίσει. Τώρα ονειρεύου, Φάουστ, ως να γυρίσω. Έχω λοιπόν και πάλι γελαστεί. Σβήνουν έτσι τα οράματα τα πλήθια. Το διάβολο είδα στο όνειρό μου αλήθεια και μου ξέφυγε τάχα ένα σκυλί. Κτυπούν. Εμπρός. Θα με ζαλίσει άλλος κανείς? Εγώ είμαι. Εμπρός. Τρεις πρέπει να το πεις. Εμπρός λοιπόν, εμπρός. Έτσι μ' αρέσει. Πόσο καλά θα τα ταιριάξομαι θα δεις. Γιατί από τις γκρίνιες σου ήρθα να σε σώσω. Και σαν υπότις έχω εδώ ευγενής κοκκινορούχο χρυσοκέντητο φορέσει. Μανδύα όλο από ατλάζια στραφτερό. Μακρύ και σουβλερό σπαθί στη μέση. Και στο καπέλο πετινού φτερό.
Γι' αυτό και εσύ, χωρίς πολύ να αργείς, τα ίδια εδώ με μένα να φορέσεις. Έτσι ξέγνια στο στέλος θα μπορέσεις, τι πάνα πει ζωή ευθύς να δεις. Όποια αντιθώ φορέματα, τον πόνο της γήινης στενής ζωής θα νιώθω. Γέρος πολύ είμαι για να παίζω μόνο, νέος πολύ για να είμαι δίχως πόθο. Τι μπορεί ο κόσμος να μου δώσει τάχα? Τη στέρηση. Τη στέρηση μονάχα. Κι έτσι ένα βάρος μου είναι πια να ζω. Ποθώ το θάνατο, τη ζωή την εμισώ. Κι όμως κανένας δεν του ανοίγει άμα χτυπήσει. Χαράστον που σε νίκια πάνω του στολίσει με ματωμένη δάφνη το κεφάλι. Χαράστον που τον έβρει στην αγκάλι μιας κόρης, σε γοργού χορού μεθύσει. Ω, ας με είχε απάνω στη μαγεία σοριάση του ψηλού πνεύματος η δύναμη νεκρό. Ω, πάψε με τη λύπη σου να κλώθεις που σου τρώει σαν γήπα στην ψυχή. Με παίρνεις συντροφό σου κι αν πραγματικά σε ευχαριστώ, με έχεις δούλο σου, σκλάβο σου πιστό. Και με τι πρέπει εγώ να στο πληρώσω? Γι' αυτό διορία πολύ έχεις να σκεφτείς. Όχι, όχι, ο διάολος είναι εγωιστής. Η αγάπη του Θεού δεν κάνει τόσο πρόθυμα κάτι που τον άλλον ωφελά. Τους όρους καθαρά να εξηγηθείς. Τέτοιοι δούλοι μας φέρνουν εμπελά. Εδώ παίρνω το χρέος εγώ να σε δουλεύω, στο πνεύμα σου να μην ησυχάζω ούτε στιγμή. Άμα εκεί πέρα σμίξουμε, γυρεύω και από σένα την ίδια πληρωμή. Το εκεί πέρα λίγο με ζαλίζει. Τον κόσμο μόνο αυτόν ποιος μου γκρεμίζει, κι ας πεταχτεί άλλος ύστερα σα θέλει. Μπορείς με αυτό το νόημα να δεθείς? Έλα, υποσχέσου το και γρήγορα θα δεις η τέχνη μου τι αξίζει. Εκείνο που άνθρωπος δεν είδε ακόμα, εγώ σου δίνω. Τι σαν εσένας φουκαράς μπορεί να δώσει? Έχει όμοιό σου κανείς ποτέ του νιώσει την υψηλή του νου του ανθρώπου ορμή? Έχω από ό,τι ζητήσεις να σου δώσω. Το μπορείς να με πλανέσεις, στον εαυτό μου να βρω μια χαρά, με απόλαψη μπορείς να με μαγέψεις. Απάντα χωθε να είναι τούτο ευτύχημα. Αν γίνεται έτσι, δέχομαι το στοίχημα. Σύμφωνος, έλα. Να, χέρι με χέρι. Και τη στιγμή σαν πω, σταμάτησε εκεί, τόσο μου αρέσεις, δεσμά μπορείς ευθύς να μου φορέσεις. Πρόθυμα τότε να χαθώ. Στο χάσου το καλά, δεν το ξεχνούμε. Όλο το δίκιο έχεις αυτό. Να τολμήσω πολύ δεν το φοβούμε. Αν ησυχάσω, σκλάβος είμαι πούμε. Δικό σου ή τίνος άλλου δε ρωτώ. Στο δείπνο του δετόρου σήμερα θα αρχίσω τα χρέη του δούλου κιόλα. Ένα όμως, επειδή και θάνατος υπάρχει και ζωή, δύο γραμμίτσες εδώ θα σου ζητήσω. Το θέλεις και γραφτό σχολαστικέ? Άντρα δεν γνώρισες και λόγω ανδρός ποτέ? Με μια σταξιά αίμα αν υπογράψεις φτάνει. Αφού σου φτάνει εσένα μόνο αυτό, χαλάλι σου. Κι ας είναι και κουτό. Το αίμα είναι ένα υγρό ξεχωριστό. Και τώρα εμπρός. Ω, μη χολοσκάνεις. Έλα ευθύς μες στον κόσμο μαζί μου να ρηχθείς. Και πώς θα κάνουμε? Θα φύγουμε, να πώς. Για πού λοιπόν? Για όπου αγαπάς τραβούμε. Τον κόσμο το μικρό και τον τρανό να δούμε. Με πόσο κέρδος και με ποια χαρά τζάμπα μαθήματα θα πάρεις στη σειρά. Μονάχα που με τα μακριά μου γένια, στους τρόπους η λεπτή μου λείπει ευγένεια. Έλα αδερφέ και βρίσκονται όλα. Μόνο η εμπιστοσύνη στον εαυτό σου φτάνει. Και δεν μου λες, πώς θα φύγουμε δόθε? Έχεις αμάξι, δούλους, άλογα εδώ πέρα? Το μανδύα θα πλώσουμε έτσι, δες. Και αυτός θα μας πηγαίνει στον αγέρα. Να είμαστε μες στο μαγεριό της Τρίγκλας. Δες πόσες χύτρες βράζουν στο κελί της και πόσα μαϊμουδάκια η μαγειρή της. Αυτά τα μαγικά μαϊδιάζουν τόσο. Μου τάζεις πως θα ξανανιώσω μέσα στο μανιασμένο χάος αυτό, αν μια παλιόγρια εδώ συμβουλευτώ. Λες το βρωμομαγείρεμά της θα μου πάρει από το κορμί 30 χρόνων βάρη? Καλύτερο αν δεν ξέρεις τρόπο, αλύσε μένα. Τότε η ελπίδα μου κιόλας έχει σβήσει. Δεν φτιάνεις εσύ μόνος το ποτό. Αυτό θα ήταν γλέντι πια σωστό. Χίλια γεφύρια κάλιο έχω να χτίσω. Δεν φτάνει τέχνη μοναχά και γνώση. Υπομονή χρειάζεται άλλη τόση. Ο διάβολος δείχνει το πώς να ετοιμαστεί. Μα δεν μπορεί και να το φτιάξει κιόλα. Άνα και Στρίγκλα, φτάνει μανιασμένη. Καθαραμένη σκρόφα θα σε φάω. Κάηκε η σούπα, καψαλίστηκε η κυρά σου. Παναθεμάτη τη γενιά σου. Και εσείς εδώ, ποιος είστε εδώ? Και πώς βρεθήκατε, εδώ πώς μπήκατε? Φωτιά να ανάψει και να σας κάψει. Ποιον εραντίζεις, ποιον ζεματίζεις? Κομμάτια τρίματα και τα τσουκάλια. Ψοφίμια αυτά είναι χωρατά. Είναι ο ρυθμός σου για το σκοπό σου. Μήπως εσάλεψε το λογικό σου? Γνωρίζεις τέρας και έλεθρο, ποιος είμαι εγώ? Τον αφέντη δεν βλέπεις και άρχοντά σου?
Τι με κρατεί, λες να πατήσω χάμω αργό και σένα και τα βρωμοτέλωνά σου? Το κόκκινο γυλαίκι δεν σε βάζεσαι? Το κοκορόφτερο έχεις ξεχασμένο? Το πρόσωπο μην έχω σκεπασμένο? Το όνομά μου να ακούσεις μη χρειάζεσαι? Συμπάθα, φέντη μου, τον τρόπο το χοντρό. Αλογοπόδαρο όμως δεν θερώ. Μη τε βλέπω τα δυο τα κερατά σου. Άι, χάσου. Όμως αλαφρά μου την γλιτώνεις τούτη τη φορά. Γιατί είναι καιρός κιόλας πολλής που έχουμε να ειδωθούμε. Ο πολιτισμός που έχει τον κόσμο όλο φτιασί δώσει, έχει και μέος το ρίς μεταμορφώσει. Το στοιχείο πια δεν είμαι του βορρά με άγρια νύχια, κέρατα και ουρά. Το νου πάω να χάσω αληθινά. Βλέπω εδώ πάλι το βαρόνο σατανά. Το όνομα αυτό μη μου το ξαναπείς ξανά. Μπα, και τι σου έχει το όνομά σου καμωμένο? Είναι καιρό στον μύθο το βιβλίο γραμμένο. Μα οι άνθρωποι πιο κέρδος έχουν βρει. Έχουν τον πονηρό ξεφορτωθεί, μείναν ωστόσο εκείνοι πονηροί. Κύρ Βαρόνο, αν με λες, σωστά λες τότες. Υπότης είμαι ο σαλιτός ή υπότες. Κι αν έχεις δισταγμό για τη γενιά μου, να δες, εδώ έχω τα 20 μου. Τους τρόπους σου να αφήσεις δεν μπορείς, ο κατεργάρης που ήσουν πάντα μένεις. Φίλε μου Φάουστ, δες, εδώ μαθαίνεις με τις τρίγκλες πώς πρέπει να φερθείς. Τον αφεντάδον ποιος είναι ο ορισμός? Ένα ποτήρι από το ποτό που ξέρεις, μα πρέπει από το παλιότερο να φέρεις. Τι του αυξένει τη δύναμη ο καιρός. Με τα χαράς. Εδώ έχω μια μποτήλια που βρέκω κι εγώ κάποτε στα χείλια. Δεν έχει πια βρώμα, πια παρά μικρή. Πρόθυμα ένα ποτήρι να σου δώσω. Μα αν το πει τούτος ο άμαθος, ωστόσο ξέρεις, μπορεί και θάνατο να βρει. Είναι δικός μου. Καλό πρέπει να του κάνει. Το πιο καλό χαρμάνι σου άντε να βρεις. Τα μαγικά σου φτιάξε, τα ξόρκια σου έλαπες και ένα ξέχυλο δώσε του φλιτζάνι. Μαγικέ μου, κύκλε τώρα εσύ φιά σου. Εσείς κρατάτε το βιβλίο και τις λαμπάδες και όλες οι άλλες γύρω μου οι κυράδες. Και αφέντη εσύ, μέσα στον κύκλο στάσου. Δεν μου λες τι είναι αυτές οι ετοιμασίες. Τα μανιακά της κόλπα, οι αγυρτίες, οι πιο συχαμερές. Καλά το ξέρω, μου είναι αδύνατο τέτοια να υποφέρω. Χώρα τα πες. Α, έτσι κανείς για να γελά. Μην είσαι εδώ τόσο πολύ αυστηρός. Το γιατροσόφι της κι αυτή έχει σαν γιατρός, για να σε πιάσει το ποτό καλά. Έμπα στον κύκλο και άσε τα πολλά. Άκουδο εμένα. Κάμε 10 από ένα. Τα δυο να τα αφήσεις, με 3 να αρχίσεις και αυτής να πλουτίσεις. Χάσε τα 4. Απ' τα 5 και 6, με μια σου λέξη κάνε 7 και 8. Και έτσι πάει κι αυτό. 9 είναι ένα, 10 κανένα. Αυτός είναι ο στριγγλικός πολλαπλασιασμός. Αυτή η γριά θαρό παραμιλεί. Και πού είσαι ακόμα? Έχουμε πολύ. Έτσι είναι ακέραιο το βιβλίο. Το έχω διαβάσει. Και κάμποσο καιρό με αυτό έχω χάσει. Γιατί μια τέλεια αντίφαση απομένει και για σοφούς και για μωρούς μυστήριο σκεπασμένη. Της επιστήμης η ακουστή δύναμη όλη είναι κλειστή για τον κόσμο. Σφίχτο μανταλωμένη. Όπου δε συλλογίζεται, δίχως να ζαλίζεται, του είναι χαρισμένη. Τι άρρητα θέμητα μιλεί. Να χάσω πάω τα λογικά μου. Θαρώ, αλλά αλλάζουνε στα αυτιά μου 1100 τρελοί. Όση βίλα περίφημη, έλα, έλα, φτάνει. Μην αργείς, φέρε τώρα το ποτό. Το τάση δώστο ευθύς ξεχυλιστό του φίλου μας, κακό δεν θα του κάνει. Από βαθμούς πολλούς έχει περάσει και έχει πολλά, πολλά, πολλά ποτήρια αδειάσει. Στα χίλιο στάγγιξα, έβγαλε μια φλόγα. Κατάπιατο, κατάπιατο και αυτή τη στρίγκλα ευλόγα. Ω, τα άδειασες όλο. Α, πάμε τώρα. Εμπρός, θα νιώσεις την καρδιά να αναγκαλιάζει. Με το διάλο είσαι πια σαν αδελφός. Και αυτή η μικρούλα φλόγα σε τρομάζει. Εμπρός, κοινάμε τώρα παρευθείς. Ωραία μου, αρχοντοπούλα. Να τολμήσω τον μπράτσο μου να σας προσφέρω. Δεν είμαι αρχοντοπούλα, μήτε ωραία. Ξέρω στο σπίτι μου μονάχη να γυρίσω. Δεν στάθηκε. Η κόρη αυτή είναι ωραία, αληθινά. Τέτοιο πλάσμα δεν είδα πουθενά. Τόση σεμνότητα γεμάτη. Μα και ακατάδεκτη κομμάτι. Το ρόδο του χιλιού, το φωτεινό μαγουλό της. Ποτέ δεν το ξεχνώ. Όπως τα μάτια ρίχνε χάμω, πήγε βαθιά μες στην καρδιά μου. Και όπως με ξέκοψε έτσι ορθά κοφτά, με μάγεψε με τα σωστά.
Α, εδώ είσαι εσύ. Άκουσε. Θέλω αυτή την κόρη να μου φέρεις. Ποια κόρη? Αυτή που πέρασε τώρα δά. Αυτή είναι εκεί? Α, ό,τι γυρίζει από τον παπά. Κάθε μια τη συγχώρεσε η αμαρτία. Πήγα κλεφτά εκεί στο στασίδι πλάι. Είναι ένα πλάσμα ολότελα αγαθό. Να πάει να εξομολογηθεί, δεν είχε αιτία. Ω, χέρι σε αυτή δεν μπορώ να βάλω. Τα 14 όμως τα έχει δίχως άλλο. Σαν άσοδος μιλείς, που λαχταρά όποιο άνθος όμορφο ήθελε αντικρίσει. Και πάντα αυτό δεν πάει, καταλαβαίνεις. Άιντε σχολαστική δεν μου πηγαίνεις, λέω, με τις διδαχές σου στο καλό. Άκουσε, ξεκομμένα σου μιλώ. Στην αγκαλιά μου, αν δεν μπλαγιάσει απόψε κιόλα το όμορφο κοράσι, τα μεσάνυχτα κόβουμε τη σχέση. Ω, μα σκέψου και τι εμπόδια είναι στη μέση. Για να βρω κάποιο τρόπο και ευκαιρία, δύο εβδομάδες χρειάζομαι διορία. Να μπορούσα 7 ώρες να ησυχάσω. Το διάβολο δεν είχα καμιά χρία. Το μαρουδάκι αυτό να ξελογιάσω. Άκουσε τώρα και ας τα χωρατά. Με εκείνη την ωραία κοπελιά δεν πάει τόσο γρήγορα η δουλειά. Με τόση φούρια δεν μπορεί να πέσει. Η πονηριά πρέπει να μπει στη μέση. Όμως για να πιστείτε πως βοήθεια στον πόθο σας να δώσω θέλω αλήθεια, σήμερα ευθύς, χωρίς στιγμή να χάσω, μες στην κάμαρά της θα σας μπάσω. Και θα τη δω και θα την έχω ευθύς. Όχι, θα είναι σε μια γειτόνισά της. Στο μεταξύ όμως να εφρανθείς μπορείς, με την ελπίδα της χαράς που καρτερείς, μονάχος, μες στην κάμαρά της. Λοιπόν, θα πάμε. Ακόμα δεν είναι ώρα. Βρες μου για αυτήν κάποιο δώρο τώρα. Με δώρα αμέσως. Έβγε, έτσι πάει μπροστά. Γνωρίζω κάπου κάποιους θησαυρούς, θαμμένους χρόνια, από παλιούς καιρούς. Πάω τώρα για να τους ρίξω μια ματιά. Κάτι έδινα να μάθαινα μονάχα. Αυτός ο κύριος ποιος να ήταν τάχα? Πολύ ήταν καθώς πρέπει. Από μεγάλο σπίτι θα είναι δίχως άλλο. Μπορούσα από τη θωριά του να το νιώσω. Αλλιώς δεν θα έχει κιόλας θάρρος τόσο. Πήγε πλάι. Εμπρός, σιγά προχώρη. Άσε με μοναχό, παρακαλώ. Κοίταξε πόσα στράφτουν όλα εδώ. Δεν βαστά τόση πάστρα κάθε κόρη. Να σε πάρω σε λίγο, δεν αρθώ. Ω, χαίρε φως του απόβραδου θολό, που στο άδειτο εδώ τούτο τρεμοσβείς. Κυρίεψέ με αγάπης βάσανο απαλό, που απ' τη δροσιά της ελπίδας βιώντα ζεις. Πώς ανασένει ένα γύρω ησυχία, η ευχαρίστηση, η άφατη αρμονία. Τι θεία χλειδί μέσα σε φτώχεια τόση, σ' αυτή τη φυλακή ευτυχία πόση. Νιώθω το πνεύμα σου να πνέει εδώ γύρω, κόρη, της πάστρας και της τάξης τόριο θόρη. Χέρι ακριβό, θεόμοιαστο ότι πιάνεις, μες το καλύβι σου πανάκριβο το κάνεις. Κι εδώ, αχ, το κρεβατάκι σου φρεσκοστρωμένο, πια σαν αγάλιας ρίγος με περνά. Ώρες πολλές θα ήθελα εδώ να μείνω. Και σέναν, άθλιε Φάουστ, τι σε έφερε εδώ μέσα? Κάτι σου πνίγει την καρδιά και την ανέσα. Δεν σε γνωρίζω πια, δεν σ' ανανιώνω. Σε έσπρωξε ο πόθος να απολάψεις μόνο. Κι αν εδώ μέσα τώρα αυτή φαινόταν, ποια θα βρίσκει η ανομία σου πληρωμή? Πώς θα ζάρωνε ο πόθος τη στιγμή, στα πόδια της λιωμένος θα σερνόταν. Τρέξε, την είδα και έρχεται από κάτω. Πάμε, πάμε, εδώ πια δεν ξαναμπαίνω. Να, ένα κουτάκι εδώ καλά γεμάτο. Το έχω από κάπου θεπαρμένο. Βάλτε το μέσα εκεί, σε αυτό το ερμάρι. Στην τιμή μου το νου της θα της πάρει. Της έχω πράγμα τέτοιο μέσα βάλει, που θα μπορούσε να τρελάνει κι όποιαν άλλη. Δεν ξέρω, πρέπει. Μα είναι να ρωτάτε. Τόσο τσιγκούνης δεν πιστεύω να είστε. Γρήγορα μόνο πάμε τώρα, κι άστε της μορουδίτσας να γυρίσω το μυαλό, καθώς τόσο ισχυρά το επιθυμάτε. Α, έτσι να. Κλείστε το ερμάρι και αφήστε αυτό το ύφος το σαχλό, σαν να ήταν στο μάθημα να πάτε. Εμπρός τώρα, όσο πιο γρήγορα μπορείς. Τι πλήξη εδώ. Ο αέρας τι βαρύς. Κι έξω δεν είναι ζέστη ωστόσο. Τι έχω? Ούτε εγώ μπορώ να νιώσω. Η μητέρα να ερχόταν νωρίς. Το κορμί μου ένα ρίγος το περνά. Δειλή και ανόητη που είμαι αληθινά. Του βασιλιά της Θούλης
πεθαίνοντας χρυσό, του χάρισε καλή του ποτήρι έναν καιρό. Όλα για εκείνο δίνει του κόσμου τα καλά, όταν με εκείνο πίνει το δάκρυ του κυλά. Σαν ήταν να πεθάνει, τις χώρες του μετρά και χάρισμα της κάνει και μόνο αυτό κρατά. Και τους υπότες κράζει στη σάλα τη μζηλή, στο πατρικό παλάτι, στο ακροθαλάσσι εκεί. Και μπρος το παραθύρι φλόγα στερνή ρουφά και τ' άγιο το ποτήρι στο πέλαγο πετά. Τα κύματα του αρπούνε, το βλέπει να βυθά, τα μάτια του σφαλούνε και δεν